οι παραβρισκόμενοι, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε σήμερα για να τιμήσουμε ένα μεγάλο ποιητή. 20 χρόνια έχουν σημειωθεί από τότε που έφυγε από τη ζωή, αλλά το έργο του μας διδάσκει, μας ψυχαγωγεί, μας μπολιάζει με αξίες. Σήμερα κάναμε τη διαδρομή μέσα από τις αφηγήσεις, τη μελοποίηση, τη χοροδία, στο έργο του. Το έργο του Ελίτη είναι η ιστορία μας, ο πολιτισμός μας, είναι η γλώσσα μας, είναι όλα εκεί εγκυβωτισμένα. Τραγούδισε τη γένεση των μικρών και των μεγάλων. Τραγούδισε τη θάλασσα, ως αμάραντη θάλασσα. Ο Όμηρος το λέει ατριγέτιο θαλάσσης, ατρίγητη θάλασσα. Η γλώσσα συνεχίζεται. Τραγούδισε τον ήλιο ως φυσικό φαινόμενο, ως αξία, τον ήλιο της δικαιοσύνης, αλλά και ως άνθρωπο, τον ήλιο τον ηλιάτορα, που ενώ γυρνάει σε όλο τον κόσμο, αγαπάει αυτό τον τόπο. Αυτός είναι ο Οδυσσέας Ελίτης, μέσα από τη διαδρομή του έργου του. Αλλά είναι και ο πολίτης που υπηρέτησε την πατρίδα του, στην Αλβανία. Και έτσι τα πάθεα και τα άλγια έβγαλαν τα υπέροχα έργα του. Εγκυβωτίζει ιστορία, πολιτισμό, μας μπολιάζει με αξίες, να μην ξεχνιόμαστε. Ο Ελίτης με το άξιον εστί. Ο Σεφέρης, ένας άλλος νομπελίστας ποιητής, με το μυθιστόρημα. Και το Κύπρο νου με θέσπισε, με τον πόνο που τον διαπερνάει, μισητήμων πόνος, λέει ο Εσχύλος. Αυτοί οι δύο νομπελίστες ποιητές τραγουδούν, υμνούν στην ποίησή τους την ιστορία μας, εμάς, τη γλώσσα μας και μας δίνουν ελπίδα. Η ποίηση, ο συμβολισμός της ποίησης του Σεφέρη συναντιέται με τον υπερεαλισμό της ποίησης του Ελίτη. Και αυτό το μπόλιασμα άνοιξε καινούριους δρόμους για την νεοελληνική μας ποίηση, όπου ευτυχώς σε κάτι είμαστε πρωτοπόροι. Δημιουργούμε, έχουμε πολλούς νέους ποιητές που δημιουργούν. Θα μου πείτε, όλοι μπορούμε να διαβάσουμε ποίηση. Η ποίηση και η λογοτεχνία δεν είναι για τους εκπαιδευτικούς και τους φιλολόγους. Είναι για όλους μας, γιατί εκεί εγκυβωτίζεται η γλώσσα μας, εγκυβωτίζεται η ιστορία μας. Και λέει κάπου Καζαντζάκης, το Χριστός ξανασταυρώνεται. Και αν είναι σκληρή η λέξη, έχει τη γεύση του πικραμίγδαλου, σιγά σιγά τη διαβάζουμε, την ξαναδιαβάζουμε την ποίησή μας και τη λογοτεχνία μας και έτσι σπάει το τσόφλι και βρίσκουμε τους χυμούς. Γιατί εκεί εγκυβωτίζεται ο εαυτός μας, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον μας. Συνεπώς, σήμερα τιμήσαμε όλοι μας την ελληνική γλώσσα και την ποίηση. Ας διαβάζουμε λοιπόν Σολομό, Παλαμά, Καβάφη, Σεφέρη, Ελίτη, Ρίτσο, τους λογοτέχνες μας, γιατί αυτοί ποιούν ποίηση με τη γλώσσα και η γλώσσα και η ποίηση είναι η πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Está
Θα ήθελα όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου να έρθουν επάνω μαζί μας, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, για να ευχαριστήσουμε όλους τους συντελεστές αυτής της σημερινής υπέροχης εκδήλωσης. Θέλουμε από καρδιάς να ευχαριστήσουμε το Δήμο Γλυφάδας για το χώρο που μας παρήχε, το ΚΑΠΑ Γλυφάδας, τους μουσικούς στο πιάνο, την κυρία Μαντοπούλου Ελισάβετ, στο τραγούδι την κυρία Αρβανίτη Έλλη, τα μέλη της χοροδίας του συνδέσμου μας, μαζί με τον μαέστρο, τον κύριο Τσάκλα Ορέστη, τον κύριο Τάκη Χαλάτση, με την κυρία Εύτη Χαλάτση στα κρουστά, που μας συνοδεύουν σε όλες μας τις εκδηλώσεις, εδώ και 4 χρόνια. Δεν έχουν απουσιάσει ούτε μία φορά. Και πάντα φιλοκερδός. Της αφηγήτριας εκπαιδευτικούς, κυρία Γαλάνη Χρυσούλα, κυρία Καψάσκη Θεόνη, κυρία Στασινοπούλου Πόπη, στις απαγγελίες την κυρία Σημεωνίδου Χρύσα, που είχε και την ιδιαίτερη επιμέλεια στην πρόσκληση της εκδήλωσης που πήρατε. Τον κύριο Τσιτή Νικόλαο, την κυρία Παξινουρούλα, την κυρία Κιουρτζόγλου Μαρία, την κυρία Καράκου Ελένη, την κυρία Θεοδωρίδου Κορίνα, τον κύριο Δρυμονίτη Δημήτρη, τον κύριο Δάφνο Μενέλαο, στην επιμέλεια των κειμένων τους εκπαιδευτικούς, τον κύριο Κίκα Ελευθέριο, κυρία Γαλάνη Χρυσούλα, κυρία Καψάσκη Θεόνη, κυρία Στασινοπούλου Πόπη, κυρία Αργυροπούλου Χριστίνα, κυρία Κιουρτζόγλου Μαρία. Στην αποφώνηση την κυρία Αργυροπούλου Χριστίνα, το σκηνοθέτη μας σχολικό σύμβουλο κύριο Ντάφρο Μενέλαο, που πάντα με τις συμβουλές του ήταν εδώ, στην επιμέλεια και την προβολή των διαφανειών τον κύριο Μπούτρη Σωτήριο. Θέλω να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο τον Διευθυντή και Υποδιευθυντή του 6ου Δημοτικού Σχολείου, κύριο Ψαριώτη Γιάννη, και κύριο Θεόπλο Κωνσταντίνο, για όλη την τεχνική υποστήριξη στο θέμα του ήχου και που είναι πάντα πρόθυμοι να μας εξυπηρετήσουν σε ό,τι τους έχουμε ζητήσει. Στη ρύθμιση του ήχου τον κύριο Χρήστο Γιόρτσιο, τον κύριο Επιτροπάκη για τα έπιπλα που μας επέτρεψε να χρησιμοποιήσουμε, την κυρία Νίκη Παπαχρήστου που την ταλαιπωρήσαμε, υπεύθυνη της αίθουσας, εδώ πάντα να μας ανήκει, όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που συνεργαστήκαμε για να γίνει αυτή η υπέροχη εκδήλωση, και τέλος ευχαριστούμε όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε. Η εκδήλωση βίντεοσκοπήθηκε και όποιος επιθυμεί μπορεί να δηλώσει για να πάρει ένα DVD. Σας ευχόμαστε καλές γιορτές, μιας και είμαστε σε εορταστική περίοδο. Να είστε πάντα καλά και υγεία σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, εδώ να δώσουμε στους συμμετέχοντες. Μην φεύγει η χοροδία, τα μέλη του ΔΣ, και στην έξοδο υπάρχει το κέρασμα.